Γεια σας! Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τον κύβο του Rubik 2x2. Πρώτα, πρέπει να σχηματίσουμε όλη τη λευκή πλευρά, η οποία να είναι ευθυγραμμισμένη και αυτή η πλευρά του κύβου μας. Ξεκινάμε. Βρίσκουμε ένα λευκό κουτάκι πρώτα. Βρήκαμε αυτό. Αυτό έχει κόκκινο και μπλε. Άρα πρέπει να βρούμε ένα λευκό κουτάκι, το οποίο στη μία του γωνία να έχει ή μπλε ή κόκκινο. Και ψάχνουμε, βρίσκουμε αυτό. Έχει μπλε. Οπότε πρέπει να πάει εδώ. Οπότε τι κάνουμε, προσπαθούμε να το βάλουμε. Γυρίζουμε μία φορά τον κύβο μας, έτσι, και το βάζουμε πάνω. Ορίστε, εφαρμόστηκε στην λευκή πλευρά με μπλε εδώ πέρα. Συνεχίζουμε. Τώρα πρέπει να ψάχνουμε ένα λευκό κουτάκι, το οποίο να έχει ή πορτοκαλί ή κόκκινο. Βρίσκουμε αυτό. Έχει πράσινο και κόκκινο. Άρα πρέπει να πάει εδώ. Τι κάνουμε, γυρίζουμε τον κύβο μας μέχρι να έρθει στη σωστή πλευρά. Προσέξτε όμως, εδώ έχει μια ιδιαιτερότητα. Αν κάνω έτσι πάνω εδώ, χαλάω το κυβάκι που είχα φτιάξει πριν. Οπότε γυρίζω μία φορά κάτω, ανεβάζω και ξαναγυρίζω. Και έτσι παρατηρούμε ότι έχει φτιαχτεί αυτό εδώ και έχει μπει σωστά ευθυγραμμισμένο. Οπότε ψάχνουμε για το τελευταίο άσπρο κουτάκι, το οποίο βρίσκεται εδώ. Άλλη μια ιδιαιτερότητα. Προσέξτε, αν το κυβάκι μας είναι προς τα κάτω, πρέπει να κάνουμε αυτό. Γυρίζουμε μία φορά, πάμε δύο φορές πάνω το άσπρο το κυβάκι να μπει, ξανακατεβάζουμε, ξαναγυρίζουμε, κάτω, πάνω, γυρίζουμε. Φτιάχτηκε η λευκή πλευρά μας και ευθυγραμμίσαμε σωστά τα κυβάκια μας. Τώρα το γυρίζουμε ανάποδα τον κύβο μας και ψάχνουμε για ένα κίτρινο κουτάκι, το οποίο να βρίσκεται στην πάνω πλευρά. Δεν υπάρχει κανένα στον κύβο μας, πολύ ωραία, γιατί θέλω να σας δείξω και κάτι. Όταν δεν υπάρχει κανένα, προσπαθούμε να βάλουμε κάποιο με τον αλγόριθμο που θα συνεχίσουμε ξανά. Πρώτα τι κάνουμε, παίρνουμε μια τυχαία γωνία, το οποίο να έχει κίτρινο πάνω, αυτή εδώ για παράδειγμα, και κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. U, R, U', L, U, R', U', L'. Παρατηρούμε ότι ένα κίτρινο κυβάκι πήγε προς τα πάνω. Άρα τι κάνουμε, το εφαρμόζουμε στη σωστή του θέση. Αυτό είναι εδώ. Γιατί αυτό το κυβάκι έχει κίτρινο, πορτοκαλί, μπλε. Και πάει εδώ. Πορτοκαλί, μπλε και κίτρινο. Οπότε το εφαρμόζουμε εκεί πέρα και κοιτάμε αν οι υπόλοιπες γωνίες έχουν φτιαχτεί. Δεν έχει φτιαχτεί καμία τους. Και κοιτάμε τώρα αν οι γωνίες που θέλουμε είναι στη σωστή τους θέση. Αυτή η γωνία για παράδειγμα δεν είναι στη σωστή θέση, γιατί έχει πράσινο, πορτοκαλί, κίτρινο. Άρα πρέπει να πάει εδώ που έχει πράσινο, πορτοκαλί, κίτρινο. Αυτή η γωνία έχει κίτρινο, μπλε, κόκκινο. Πρέπει να πάει εδώ. Όχι, συγγνώμη, πρέπει να πάει εδώ. Γιατί έχει κίτρινο, κίτρινο, κόκκινο και μπλε. Εδώ πρέπει να πάει. Αλλά αυτή η γωνία παρατηρούμε ότι είναι σωστή της θέση. Οπότε πρέπει κάνουμε ξανά τον αλγόριθμο U, R, U', L, U', R', U', L'. Παρατηρούμε ότι έχει φτιαχτεί η κίτρινη πλευρά, αλλά είναι λάθος οι γωνίες μας. Όταν συμβεί αυτό, μία από τις λάθος γωνίες τη γυρίζουμε μία φορά να τη βάλουμε στη σωστή της θέση και ξανακάνουμε τον αλγόριθμο. U, R, U', L, U, R', U', L'. Παρατηρούμε, αυτή η γωνία είναι σωστή της θέση. Αυτή η γωνία είναι σωστή της θέση, και αυτή η γωνία είναι σωστή της θέση. Όλες οι γωνίες είναι σωστή της θέση, απλά λάθος γυρισμένες. Τώρα τι κάνουμε, προσέξτε, έχει μια ιδιαιτερότητα. Κάνουμε το εξής. Για να φτιάξουμε τις γωνίες, θα είναι τρεις οι γωνίες σωστή της θέση, αλλά λάθος γυρισμένες. Κάνουμε αυτό, πιάνουμε πρώτα αυτή που είναι, κοιτάμε τη σωστή μας γωνία και πιάνουμε την αριστερή γωνία, αυτή δηλαδή. Και κάνουμε αυτό. R,
U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, μέχρι να μπει η γωνία στη σωστή θέση. Προσέξτε τώρα. Γυρίζουμε μία φορά για να φέρουμε την επόμενη γωνία, αλλά γυρίζουμε και την πάνω πλευρά, γιατί αλλιώς θα χαλάσει η λευκή πλευρά όταν θα τελειώσουμε με τις γωνίες. Και συνεχίζουμε τον αλγόριθμο ξανά. R, U, R prem, U, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R, U prem, R, U, R prem. Μπήκε γωνία. Συνεχίζουμε με την επόμενη γωνία. Ξανακάνουμε τον αλγόριθμο. R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έτυχε και ο κύβος μου είναι λάθος σε λευκή πλευρά. Δεν πειράζει. Οπότε τώρα τι κάνουμε, ξανακάνουμε αυτό εδώ. Βρίσκουμε μια σωστή γωνία, η οποία είναι στη σωστή θέση, και παρατηρούμε αν οι άλλες γωνίες είναι όλες στη σωστή θέση. Είναι όλες. Οπότε τι κάνουμε, κάνουμε πάλι τον αλγόριθμο μέχρι να φτιάξουμε τις γωνίες. R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem. Θυμηθείτε, όταν κάνουμε την πρώτη γωνία, γυρίζουμε και τις δύο πλευρές. R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem, U prem, R, U, R prem. Γυρίζουμε. R, U, R prem, U prem, R, U, R prem. Και εφαρμόζουμε στο σωστή θέση και έτσι λύσαμε τον κύβο του Ρούμπικ 2x2x2. Έτσι λύθηκε ο κύβος του Ρούμπικ μας.